Λοιπόν, γυρίσαμε πριν από λίγο σπίτι. Πάω μετά να πάρω το Μάκη από τη μαμά. Είναι 5:30 ώρα. Θα σας δείξω μετά το σούπερ μάρκετ haul. Τώρα θέλω να σας δείξω τι πήραμε από Public και Pepco. Πήραμε και κάτι ακουστικά σύρματα για το Γιάννη. Θα σας τα δείξω μετά όμως, γιατί τα τσεκάρει τώρα εκείνος. Πάμε να σας δείξω ένα βιβλίο που είχα παραγγείλει. Το είχα δει στο Instagram, νομίζω κάπου μου το έβγαλε ότι θα κυκλοφορούσε και το παρήγγειλα κατευθείαν. Είναι του Στέφανου Ξενάκη. Το λεξικό της ζωής σου λέγεται. Δεν ξέρω λεπτομέρειες να σας πω, πάντως θέλω πάρα πολύ να το διαβάσω. Μ' αρέσει πάρα πολύ και το εξώφυλλο, είναι έτσι σκληρό και είναι πάρα πολύ ωραίο. Ο Ξενάκης, εντάξει, δεν χρειάζεται να πω πολλά για το Ξενάκη. Πάμε τώρα να σας δείξω τι πραγματάκια πήραμε από Pepco, γιατί κάναμε μια βολτίτσα. Είναι στο ίδιο κτίσμα, απλά είναι στον κατόροφο. Πάμε να δείτε. Λοιπόν, καταρχάς βρήκα αυτή την μπλούζα, την βρήκε ο Γιάννης και την πήραμε για τον Άκη. Είναι έτσι μουρική. Παιδιά, οι τιμές είναι απίστευτες στα Pepco. Λοιπόν, αυτή η μπλούζα 4 ευρώ. Και επειδή μπορεί να δω διάφορα σχόλια, θα σας πω ένα λεπτάκι. 100% βαμπάκι παρακαλώ. Πάμε να δούμε τα επόμενα, για το οποίο είμαι πολύ συγκινημένη. Λοιπόν, βρήκα αυτήν εδώ τη φούστα, η οποία είναι στενούλα στους βοφούς από ό,τι καταλαβαίνω. Και έχει και ένα σκισιματάκι εδώ, όχι πολύ μεγάλο, δηλαδή δεν θα ανεβαίνει πάρα πολύ, αλλά έχει ένα σκισιματάκι, έχει μια τσαχπινιά έτσι. Δεν ξέρω πόσο καιρό έχω να φορέσω φούστα, δεν έχω ιδέα. Είναι έτσι ελαστική. Μου άρεσε πάρα πολύ έτσι όπως την είδα και παιδιά την είχε 5 ευρώ μόνο. Την είχε προσφορά από 9, 5. Έχει στο πίσω μέρος λάστιχο. Θα σημαίνει ότι δεν θα με δυσκολέψει στη μέση. Δεν θα με ενοχλήσει, οπότε συγκλονίστηκα με αυτή. Πάμε να δούμε τα υπόλοιπα. Βρήκαμε αυτά εδώ. Βρήκα τα πιτσαμάκια για τον Άκη. Το μπλουζάκι, να σας πω την αλήθεια, εμένα μου φαίνεται και για μπλουζάκι που μπορεί να φορεθεί έξω. Τέλος πάντων, έχει αυτό το σορτσάκι, το οποίο φυσικά και θα του είναι φερδί στη μέση, αλλά μπορώ να του στενέψω λίγο το λάστιχο. Το μικρύνω εγώ λιγάκι, για να μπορεί να το φοράει εδώ μέσα τουλάχιστον. Και για αυτό εδώ το μπλουζάκι από πάνω, το οποίο είναι PlayStation. Και πιστεύω ότι θα του αρέσει πολύ. Πολύ ωραίο. Αυτό το σετάκι στα 7 ευρώ. Είναι τέλειο. Και έχει το σήμα του PlayStation κανονικά. Μετά. Πήρα αυτό εδώ για το Γιάννη, το οποίο είναι Bob Σφουγγαράκης, όσοι ξέρετε και παρακολουθείτε πιθανότατα Bob Σφουγγαράκη. Είναι από ένα επεισόδιο αυτός εδώ ο χαρακτήρας του Bob και μόλις το είδε συγκλονιστική, οπότε λέμε πάρτο. Μετά πήρα αυτήν εδώ τη φανέλα, ένα λευκό φανελάκι ήθελα γιατί άλλες είναι για πέταμα που έχω 2,5 ευρώ ολόκληρα. 2,5 ευρώ. Μετά βρήκα αυτό εδώ το τισερτάκι, το οποίο μόλις το είδα συγκλονιστικά. Δεν ξέρω με τις ρίγες, εγώ έχω ένα θέμα και ειδικά όταν η ρίγα είναι ροζ, δεν τελειώνεται. Οπότε πήρα αυτή. Τις παίρνω πάντα σε ένα νούμερο μεγαλύτερο, σε medium την πήρα, τη συγκεκριμένη. Καλά, για medium είμαι ούτως ή άλλως, αλλά είναι έτσι σχετικά φαρδιά η γραμμούλα, γι' αυτό δεν πήρα large π.χ. Και είναι στα 3 ευρώ. Αυτή η μπλούζα. Ο Γιάννης βρήκε. Τι άλλο είναι αυτό. Ναι. Ο Γιάννης βρήκε αυτές εδώ τις παντοφλίτσες, οι οποίες είναι Marvel. Παιδιά, είναι 40 νούμερο. Ήμασταν πολύ τυχεροί γιατί του έκανε. Γιατί ο Γιάννης φοράει 42-43 και τις πήρε 1 ευρώ. Πολύ ωραίες. Πάρα πολύ ωραίες. Είναι Marvel. Έχει και το ταμπελάκι του. Άλλωστε τα Pepco κάνουν τις συνεργασίες, οπότε. Μετά βρήκα αυτό εδώ το παντελονάκι, το τσεμάκι, που είναι έτσι καλοκαιρινό υλικό. Δεν είναι χοντρό. Είναι ελαστικό. Έχει λαστιχάκι στη μέση. 7 ευρώ. Σου δείχνει και πώς είναι η γραμμή του. Δεν το λες χαμηλό κάβαλο, το λες έτσι εκεί ψηλό μασό, γιατί δεν μου αρέσουν τα πολύ χαμηλό κάβαλα πλέον. Και για να είμαι ειλικρινής, σκεφτόμουν πως κοντίνω λίγο τα μπατζάκια, γιατί εγώ πάντα διπλώνω τα μπατζάκια, γιατί είναι και 80 όπως καταλαβαίνετε. Οπότε επειδή τα διπλώνω πάντα, λέω πως το κοντίνω με τη μία, να τελειώνουμε, να μην κάθομαι να ασχολούμαι περισσότερο. Μετά βρήκαμε αυτό εδώ, το ίδιο, το οποίο ελπίζω να κάνει πλάκι, αλλά
Εμείς γενικά σαν νούμερο παίρνουμε μικρότερο, δηλαδή ο Άκης είναι 10. Σε μπλουζάκι θα του πάρω 12 αν τύχει. Σε παντελόνι σορτσάκι φοράει και 8. Οπότε πήραμε αυτό εδώ το μαγιό το οποίο είναι 8-9. Δεν είναι για το ύψος του μεν, αλλά στη μέση, φανταστείτε ότι είναι φαρδί αυτό. Στη μέση. Έχει το κορδονάκι θα μου πεις και κλείνει. Είναι Minecraft. Θεωρώ ότι θα συγκλονιστεί μόλις το δει. Θα πάθει σοκ. Ανυπομονώ να το δει. Ο Γιάννης το εντόπισε αυτό το μαγιό. Είναι στα 4,5 ευρώ, παιδιά. Του ζείτε. 4,5 ευρώ. Μετά, επειδή πρόσφατα μου έσπασε μια κορνίζα που έχω πάνω από την παπουτσοθήκη, πήρα μία για να την αντικαταστήσω. 1 ευρώ και 30 λεπτά, παρακαλώ. Και είναι μια χαρούλα. Είναι αυτό που θέλω εγώ. Δεν θέλω κάτι συγκλονιστικό ούτως ή άλλως. Είχε και κάτι πολύ ωραίες έτσι απομίμηση ξύλου. Αλλά δεν ξέρω. Ίσως επειδή και οι άλλες που έχω, οι πιο πολλές είναι μαύρες, είπα ότι είναι καλύτερα να πάρω μια μαύρη. Επίσης, βρήκα αυτά τα σφουγγαράκια. Ήθελα σφουγγαράκια ούτως ή άλλως για αυτά. Και βρήκα αυτά εδώ ρε παιδιά, τα οποία είναι για να πλύνεις τα πιάτα. Σφουγγαράκι κανονικό. Και έχει άρωμα βανίλια λάτε. Βανίλια λάτε δηλαδή. Δεν τα έχω ανοίξει ακόμα. Θα ανοίξω να δούμε. Έτσι μυρίζει. Τέλειο. Και είναι και το χρώμα έτσι. Τέλειο. Λοιπόν, και μετά πήραμε και ένα μπλουζάκι, το οποίο το εντόπισα εγώ. Μου φάνηκε σαν χρώμα ωραίο και όπως το ανοίγω, γράφει Best Dad Ever. Κάτι τέτοιο. The best dad ever. Ναι. Και το δείχνω του Γιάννη. Μου λέει πάρα πολύ ωραίο. 5 ευρώ. Είναι πάρα πολύ ωραίο, αλλά τι μόνος μου λέει, θα το πάρω στον εαυτό μου. Αλλά μου λέει τι θα κάνω, θα το πάρω μόνος μου στον εαυτό μου. Αυτό πρέπει να μου το πάρει, μου λέει μικρός, αν κάποια στιγμή θελήσει. Και το πήρα. Και να το βάλουμε στη σακουλίτσα μέσα. Για να το δώσει ο Άκης. Σίγουρα θα του αρέσει. Αντώνα Ρουβίκο and more το επόμενο. Θα σας δείξω. Λοιπόν. Καταρχάς έχω αρχίσει και κάνω ξεκαθάρισμα στο σπίτι, το οποίο δεν σας το έχω δείξει, αλλά πραγματικά νιώθα την ανάγκη να το κάνω εγώ και οι σκέψεις μου, μόνη μου, τελείως, οπότε είμαι στη φάση τώρα που έχω αρχίσει και τακτοποιώ τα ντουλάπια, δεν τα έχω πιάσει ακόμα, ενώ στο μυαλό μου, και έχω βρει περίπου τι θέλω να κάνω. Σκέφτηκα λοιπόν ότι επειδή τα ντουλάπια μου με τα τρόφιμα, αυτό θα σας το δείξω, το κάνουμε είναι μαζί, έχουν πολύ βάθος. Είναι μεγάλα, αλλά ο χώρος που υπάρχει πίσω δεν μπορεί να αξιοποιηθεί. Γιατί αν βάλω πράγματα τόσο πίσω, τα χάνω. Δεν τα βλέπω για καιρό, γιατί συνήθως κακά τα ψέματα ανοίγουμε τα ντουλάπια και τα μετά μπροστά. Οπότε σκέφτηκα ότι καλό θα ήταν να τα χωρίσω με κάποιο τρόπο, να τα οργανώσω με κουτιά, διάφανα. Και έφεραν αυτά τα πάρα πολύ ωραία βρε παιδιά, τα οποία μπορούν να χρησιμοποιηθούν και για το ψυγείο. Κυρίως για το ψυγείο είναι, σου λέει και οργάνωση ψυγείου, αλλά εγώ τα πήρα για να οργανώσω τα ντουλάπια μου. Το ένα είναι αυτό. Αυτό είναι 26 με 15 και 8 εκατοστά ύψους. Πήρα δύο τέτοια. Αυτό είναι 32 με 21 και 9. Δύο τέτοια. Θα χρειαστώ κι άλλα, αλλά για αρχή πήρα αυτά. Και έχω και κάτι άλλο μετά, εκεί τι σας τα έχω δείξει όλα. Πήρα και αυτό εδώ, το οποίο είναι, δεν έχει μπροστά, βλέπετε, 35 με 14 και 10. Οπότε πήρα αυτά για αρχή, για να δω πώς μπορώ να τα αξιοποιήσω και να μετρήσω πόσους χώρους μου μένει και πώς μπορώ να το οργανώσω. Και θέλαμε και πιάτα άλλα. Εμένα τα λευκά που είχα πάρει μου άρεσαν πάρα πολύ, αλλά του Γιάννη δεν του άρεσαν. Οπότε, του λέω δεν πειράζει, πάμε να δούμε ένα σετ πιάτα, να τελειώνουμε, του λέω. Λοιπόν, θα σας δείξω τώρα το σχέδιο που έχουν τα πιάτα, δεν ξέρω αν μπορώ να τα ανοίξω όλα. Λοιπόν, το σχεδιάκι του είναι αυτό εδώ.
το οποίο είναι αυτό το μπεζ, αυτό το μπεζάκι με τα σχέδια και εδώ στην άκρη γύρω έχει αυτό το τυρκουάζ, αυτή το τυρκουάζ λεπτομέρεια στο τελείωμα και είναι πάρα πολύ ωραία. Οπότε έχει σαλατιέρα, 6 πιάτα βαθιά και 6 ρηχά, το μικρό πιατάκι, δεν είναι τέλειο? Είναι πάρα πολύ όμορφα, τα άλλα είναι χρήστα, οπότε δεν θα τα ανοίξω τώρα. Θα τα ανοίξω μετά μέσα όμως για να τα βάλω στο πλυντήριο πιάτων για να πληθούν, οπότε θα σας τα δείξω μέσα αυτά. Εδώ και κάποιες μέρες έχω ξεκινήσει διατροφή. Μιλώντας και με την άλκηστη, για όσες και όσους δεν ξέρετε, η άλκηστη είναι η διατροφολόγος μου, μου είπε ότι θα βοηθούσε πάρα πολύ αν έκανα έστω και λίγη γυμναστική, έστω και περπάτημα, ρε παιδάκι. Γιατί αισθάνθηκα ότι δεν ήθελα να πιεστώ περισσότερο με τη γυμναστική. Σήμερα όμως, ο ανιψιός μου, ο κούκλος, ο Αλέξανδρος, επειδή θα πήγαινε να πάρει κάτι λάστιχα που ήθελε, γιατί ο Αλέξανδρος κάνει καλλισθενική, που είναι φέτος όπως καταλαβαίνετε. Λοιπόν, και επειδή ξέρει ότι μου αρέσει έτσι να ασχολούμαι με αυτό, μου λέει: θέλεις να σου πάρω κάτι, μιας και θα πάω? Και του λέω: λες, του λέω, να μου πάρεις κανένα βαράκι. Ήθελα βαράκια εγώ. Έχω του 1,5 κιλού, τα οποία όμως είναι μακρόστενα υφασμάτινα εξωτερικά και τα δένεις π.χ. στα χέρια, στα πόδια. Και έχω και μισόκιλα. Ούτε μισόκιλα δεν πρέπει να είναι. Τα άλλα που έχω, τα οποία τα έχω χρόνια. Φανταστείτε ότι μου τα είχε πάρει η μανούλα μου όταν μου πήρε το πρώτο DVD της γυμναστικής. Θυμάμαι, πρέπει να είναι 25-26 χρονών. Και μου είχε πάρει τα Kellogg's, τα δημητριακά, και είχε πάρει επίτηδες 2 κουτιά από αυτά, επειδή μέσα ήταν αυτά τα βαράκια. Είναι μια σταλίτσα, αλλά είναι πολύ πολύ ελαφριά, οπότε ουσιαστικά είναι σαν να μην τα κρατάω, δηλαδή να μην κρατάω κάτι συγκλονιστικό. Και σκέφτηκα να πάρω του κιλού και δεν πήρα περισσότερο, γιατί εγώ κανονικά λόγω του ότι έχω κύλες στον αφιένο μου, έχουν πει ότι δεν πρέπει να σηκώνω πάνω από 2,5 κιλά πάνω από τον αφιένο μου. Οπότε συνολικά το βάρος πρέπει να σηκώνω και με τα 2 χέρια πρέπει να είναι μέχρι 2,5 κιλά. 2,5 δεν μπορούν να είναι. Οπότε πήρα βαράκια του κιλού, αυτά εδώ, τα οποία είναι πάρα πολύ ωραία, μου αρέσουν και σαν χρώμα και σαν πιάσιμο, έτσι σαν χειρολαβή. Και πήρα και κάτι άλλο που το βλέπω πάρα πολύ καιρό, μην σας πω και χρόνια, και ήθελα να πάρω, και είναι αυτό εδώ. Ήθελα πολύ να πάρω ένα τέτοιο. Έχω δει πάρα πολλές ασκήσεις που μπορούν να γίνουν με αυτό. Είναι 2 κιλά από ό,τι βλέπετε. Δεν είναι βαρύ, αλλά εγώ ούτως ή άλλως θέλω να γυμνάζομαι για να νιώθω καλά. Δεν είναι ότι θέλω να γίνω φέτες, να κάνω μπράτσα, να κάνω τετραγωνάκια στους κύλιακους μου κτλ. Οπότε, συγκλονιστικό, τέλειο. Θα κατέβω να πάω να πάρω τον Άκη. Σήμερα το απογευματινό μου είναι μια μπάλα παγωτό και την περιμένω πώς και πώς. Αυτή τη στιγμή πεινάω, οπότε λέω μου πως πάρω μια μπάλα καϊμάκι. Μπορώ να πάρω μια γεύση απλή, δηλαδή χωρίς ξηρούς καρπούς και τέτοια μέσα, βανίλια, σοκολάτα ή καϊμάκι. Οπότε μάλλον και καϊμάκι με βλέπετε. Αυτά. Σας αφήνω προς το παρόν. Πάμε να δούμε τα πράγματα. Αυτό είναι ό,τι έμεινε, παιδιά. Θα σας τα δείξω σταδιακά τώρα. Τώρα να ξεκινήσουμε ό,τι υπάρχει αυτή τη στιγμή στο τραπέζι για να δούμε Supermarket Haul. 2 κρέμες γάλατος που πήρε ο Γιάννης. Και αυτές εδώ τις πατάτες, οι οποίες είναι baby από Lidl, όπως καταλαβαίνετε. Οι οποίες μπαίνουν, λέει, 7-8 λεπτά στον φούρνο μικροκυμάτων και είναι έτοιμες. Ο Γιάννης βρήκε αυτό εδώ σε πολύ καλή τιμή και το πήρε. Ένα γάλα καρύδας που ήθελα, το οποίο δεν έχει επιπλέον ζάχαρη. Ζωμός κοτόπουλου. Το πεπονάκι δεν το πήραμε εμείς σήμερα, νομίζω το έχει στείλει η πεθερά μου. Μία κρέμα, μία κουβερτούρα. Φανταστικό το σούπερ μάρκετ που σας κάνω σήμερα. Μία κουβερτούρα γιατί θέλω να φτιάξω μπάρες. Έχω μια καινούργια συνταγή που μου έχει δώσει άλκηστη. Αυτό εδώ το είχε πάρει ο Άκης, είναι τυρόψωμο, κασερόψωμο κάτι. Κρουασάν. Άπειρες μπανάνες, και εδώ έχει μπανάνες. Ένα αλάτι. Κύβους, καλά, εντάξει, ναι. Παγωγίστες, καταλάβατε, τι θέλω να πω.
κόλλα zero sugar χωρίς καφεΐνη που παίρνει ο Γιάννης. Cranberries για τις μπάρες που θέλω να φτιάξω. Αυτός είναι ζωμός λαχανικών και αυτό εδώ είναι από μοσχάρι. Ένα ελαιόλαδο. Είναι δύσκολο να το βλέπετε, έτσι. Στιγμιαίος καφές. Μπαταρίες. Θα γελάσω πολύ τώρα. Λοιπόν, μαρούλι, σαλάτα και αυτό είναι baby σπανάκι και ντονατίνα. Λοιπόν, έπλυνα τη φανταστικό καταπληκτική σαλατιέρα που μου έχει κάνει δώρο η Κλεοπάτρα. Και έχω σαλάτα από χθες. Έχει μείνει με μαρούλι, κρεμμυδάκι και άνηθο. Θα προσθέσω τώρα και λίγο ακόμα από το καινούργιο πακέτο. Θα βάλω ένα τόνο, ο οποίος είναι σε ελαιόλαδο, αλλά δεν θα το αφήσω όλο το λαδάκι μέσα τώρα. Κανονικά μου λέει, αν θυμάμαι καλά, μια κοταλιά της σουπάς. Ωραία, έβγαινε λαμπόλικο από αυτό. Οπότε, με το υπόλοιπο, δύο από τα αγαπημένα μου παξιμαδάκια. Δεν είναι σπόνσορα. Αυτά εδώ τα μάνα, τα οποία είναι ολικής, παιδιά. Είναι πάρα πολύ νόστιμα. Δεν τους το είχα, να ξέρετε. Θα σπάω και τα κάνω σαν κρυτονάκια. Χυμό από μισό λεμονάκι. Γιατί δίνει γεύση. Δεν βάζω, πώς το λένε, δεν βάζω αλάτι. Γενικά προσπαθώ να το αποφεύγω το αλάτι όσο περισσότερο μπορώ. Και θα βάλω και λίγο μουστάρδα. Και είναι έτοιμη η σαλατάρα μου, παιδιά. Θα σας τη δείξω κιόλας. Αυτός εδώ ο πανικός επικρατεί εδώ στο τραπέζι αυτή τη στιγμή, αλλά δεν με νοιάζει καθόλου, διότι θα πάω τη σαλατάρα μου. Αυτό το vlog έχει τον ατελείωτο, από ό,τι καταλαβαίνετε. Μπήκα πριν λίγο στο μαγαζί, δεν έχω ανοίξει το υπολογιστή. Πήγαμε στη Λαϊκή με τη μανούλα μου πρωί-πρωί. Ήρθε και με πήρε, μου λέει μην μπεις ακόμα, περνάω να σε πάρω να πάμε Λαϊκή. Οπότε πήγαμε μαζί Λαϊκή, μου έφτιαξε τη μέρα. Και τώρα πρέπει να οργανωθώ. Εν τω μεταξύ, ήταν να κάνω ένα σούπερ μάρκετ haul, το οποίο δεν έγινε ολοκληρωμένο. Σας έδειξα ελάχιστα πραγματάκια, διότι πάρα πολύ απλά, επειδή πήγαμε στη μητέρα μου, δηλαδή φύσαμε τα ψώνια και πήγαμε στη μητέρα μου κατευθείαν, μπήκαν τα περισσότερα στο ψυγείο, ήταν για ψυγείο τα περισσότερα, οπότε δεν γινόταν να καθίσω να κάνω εκείνη την ώρα το σούπερ μάρκετ haul. Θα μου πεις, τι στην ευχή YouTuber είσαι, πώς το κάνεις αυτό. Ναι, δεν τα καταφέρνω πάντα, παιδιά. Άνθρωπος είμαι κι εγώ, τι να κάνω. Η αλήθεια είναι ότι πεινάω πάρα πολύ αυτή τη στιγμή, διότι δεν έχω φάει το πρωινό μου. Έχω πιει μόνο καφέ. Τι είναι αυτό, έχω πιει μόνο καφέ. Οπότε, πέρασα από φριτζίλα και πήρα τον καφέ μου, γιατί δεν παλευότανε. Έπρεπε να με τονώσω λίγο. Και τώρα θα φάω το πρωινό μου, καλά το δεκατιανό μου. Και το πρωινό μου είναι ωραία. Σαν το δεκατιανό μου δεν έχει, παιδιά. Σήμερα το δεκατιανό μου είναι βρώμη. Ήθελα κάτι γλυκούτσικο. Λόγω των ημερών. Ήθελα να φάω κάτι γλυκό. Και λέω, κούκλα μου δεν γίνεται να φας γλυκό κανονικά. Οπότε, θα φας αυτό που σε ευχαριστεί τουλάχιστον και έχει γλυκιά γεύση. Οπότε φτιάξα την βρώμη, όπως ήταν στο πρόγραμμα διατροφής που μου έχει δώσει η άλκης της. Και τώρα έχω ένα αυγό, 2 φέτες γαλοπούλα και 2 φρυγανιές ολικής. Και πεινάω πάρα πολύ. Πρέπει να το ανοίξω. Λοιπόν, αποφάσισα, θα κλείσω εδώ αυτό το βίντεο, αυτό το vlog, γιατί τα πήρα στο κρανίο. Και όλο έτσι κάνω και λέω δεν μ' αρέσει αυτό, δεν μ' αρέσει εκείνο, δεν μ' αρέσει το άλλο. Μ' αρέσει, δεν μ' αρέσει, θα το ανεβάσω.
θα το ανεβάσω πάρα πολύ απλά αυτό το βίντεο. Θα κλείσω αυτό το vlog εδώ. Σας έχω βάλει ό,τι μπορούσα μέσα. Αυτά θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Θα τα πούμε στο επόμενο vlog. Φιλάκια πολλά.